Σχεδόν οι μισοί άνθρωποι μετά τα 50 έχουν αρτηριακή υπέρταση, σύμφωνα με τις σύγχρονες κατευθυντήριες οδηγίες. Πάμε να δούμε τις πιο συχνές ερωτήσεις που ακούω στο ιατρείο μου σχετικά με την υπέρταση. 1. Τι είναι υπέρταση? Ως υπέρταση περιγράφεται η αυξημένη καταγραφή πίεσης μέσα στο αρτηριακό μας σύστημα. Ο τρόπος να καταγράψουμε την πίεση του αρτηριακού μας συστήματος είναι το πιεσόμετρο, που μπορεί να είναι ηλεκτρικό ή χειροκίνητο. 2. Τι συμπτώματα προκαλεί η υπέρταση? Πώς μπορώ να καταλάβω ότι έχω? Επιστημονικά θεωρούμε ότι η υπέρταση δεν προκαλεί συμπτώματα. Παρ' όλα αυτά, κάποιοι ασθενείς περιγράφουν συμπτώματα όταν η πίεσή τους ανεβαίνει. Για παράδειγμα, έχουν πονοκέφαλο. Δεν είναι όμως σίγουρο αν η αυξημένη πίεση προκαλεί πονοκέφαλο, γιατί μπορεί να σημαίνει και το αντίθετο. Δηλαδή, ο πονοκέφαλος να προκαλεί αυξημένη πίεση. Σε κάθε περίπτωση, το μόνο που χρειάζεται να κάνετε είναι να πάρετε ένα πιεσόμετρο και να μετρήσετε την πίεση. 3. Πόσο είναι η φυσιολογική πίεση και πότε είναι αυξημένη? Όταν η πίεση είναι μέχρι 12 η μεγάλη και 8 η μικρή, τότε θεωρείται φυσιολογική. Όταν η μέτρηση είναι πάνω από 12-8, τότε η πίεση θεωρείται αυξημένη. Παρ' όλα αυτά, πολλοί γιατροί θεωρούν αυξημένη την πίεση όταν είναι πάνω από 14-9, που είναι το όριο για χορήγηση φαρμακευτικής αγωγής. Με άλλα λόγια, υπάρχει μια γκρίζα ζώνη 12 με 14 η μεγάλη και 8 με 9 η μικρή, που η πίεση θεωρείται αυξημένη, αλλά οι περισσότεροι γιατροί δεν συστήνουν φάρμακα. Αυτό δεν σημαίνει ότι η πίεση δεν είναι αυξημένη. Η πίεση είναι αυξημένη, αλλά δεν είναι τόσο αυξημένη ώστε να χρειάζεται να πάρει κάποιος φάρμακα. Αυτή η γκρίζα ζώνη είναι ιδανική για να αρχίσει κάποιος ενεργά να ασχολείται με την υγεία του, για να μην χρειαστεί να πάρει φάρμακα στο επόμενο διάστημα. 4. Τι προκαλεί την αυξημένη αρτηριακή πίεση? Η αρτηριακή πίεση τις περισσότερες φορές δεν έχει μια συγκεκριμένη αιτία, αλλά υπάρχουν μια σειρά από παράγοντες που γνωρίζουμε ότι αυξάνουν την πιθανότητα να εμφανίσει κάποιος υπέρταση. Οι πιο γνωστοί παράγοντες είναι το αυξημένο βάρος, η έλλειψη συστηματικής άσκησης, η αυξημένη κατανάλωση αλκοόλ, το άγχος, το κάπνισμα, το αλάτι, η κακή διατροφή και άλλοι. Καθώς ζούμε σε μια χώρα που τουλάχιστον 2 στους 3 μετά τα 50 έχουν αυξημένο βάρος, αν έχετε αυξημένο βάρος και θέλετε να μειώσετε σημαντικά την πιθανότητα να εμφανιστεί αρτηριακή πίεση, τότε είναι σημαντικό να φροντίσετε να χάσετε βάρος. Στο ιατρείο μου, εγώ και η ομάδα μου μπορούμε να σας βοηθήσουμε να βελτιώσετε σημαντικά τη διατροφή σας και ταυτόχρονα να χάσετε βάρος, έτσι ώστε να αποφύγετε να περάσετε στην άλλη κατηγορία πίεσης που απαιτεί φαρμακευτική αγωγή. 5. Ο γιατρός μου λέει ότι έχω πίεση, αλλά εγώ νιώθω μια χαρά. Γιατί να πάρω φάρμακα? Όπως είπα νωρίτερα, θεωρούμε ότι η αρτηριακή πίεση δεν προκαλεί συμπτώματα. Αυτό είναι και το μεγαλύτερο πρόβλημα. Γιατί όσο περνούν τα χρόνια και η πίεση παραμένει αυξημένη, επιταχύνεται η καταστροφή της καρδιάς και των αγγείων. Η καρδιά αρχίζει να μεγαλώνει σε μέγεθος για να καταφέρει να σπρώξει αίμα σε ένα αγγειακό σύστημα που έχει υψηλή πίεση. Με αποτέλεσμα το αίμα που παίρνει να μην της φτάνει και αυτό να οδηγεί σε μια σειρά από βλάβες που περιγράφονται ως υπερτασική καρδιοπάθεια. Δηλαδή καταστροφή της καρδιάς από παρατεταμένη αρτηριακή πίεση. Γνωρίζουμε από μελέτες ότι τα άτομα που έχουν αυξημένη αρτηριακή πίεση πάσχουν συχνότερα από εγκεφαλικά επεισόδια, καρδιαγγειακά επεισόδια, καρδιοπάθεια, τύφλωση, παθήσεις των νεφρών και άλλα προβλήματα υγείας. Η αρτηριακή υπέρταση είναι μια πάθηση που επιταχύνει την καταστροφή των αγγείων της καρδιάς, που σημαίνει ότι αργά ή γρήγορα θα εμφανιστεί μια σημαντική συνέπεια για την υγεία μας που δεν θα είναι αναστρέψιμη. Ποια είναι η θεραπεία της αρτηριακής υπέρτασης? Η θεραπεία εξαρτάται από τη βαρύτητα της κατάστασης. Τα άτομα που έχουν αρτηριακή πίεση πάνω από 14-9 συνήθως χρειάζεται να πάρουν 1 ή περισσότερα φάρμακα, αλλά για τα άτομα που έχουν αρτηριακή πίεση πάνω από 12-8 είναι σημαντικό να κάνουν αλλαγές στον τρόπο ζωής τους. Οι αλλαγές στη ζωή τους που πρέπει να κάνουν είναι απώλεια βάρους αν έχουν αυξημένο βάρος, περιορισμός του αλατιού, διακοπή του καπνίσματος αν καπνίζουν, συστηματική άσκηση αν δεν γυμνάζονται, βελτίωση της διατροφής, περιορισμός του αλκοόλ και βήματα για την αντιμετώπιση του στρες. Μπορεί η αυξημένη πίεση να οφείλεται σε φάρμακα? Αρκετά φάρμακα μπορεί να προκαλέσουν αυξημένη αρτηριακή πίεση. Θα δώσω μερικά παραδείγματα.
Ίσως το πιο γνωστό είναι η κορτιζόνη και γι' αυτό όταν κάποιος παίρνει κορτιζόνη του λένε να κόψει το αλάτι. Η ελπίδα είναι ότι με αυτόν τον τρόπο θα μειωθεί η πιθανότητα να εμφανιστεί υπέρταση. Άλλα φάρμακα είναι τα αντισυλληπτικά και οι ορμόνες, κάποια φάρμακα για τις επικρανίες και κάποια άλλα φάρμακα τα οποία είναι λιγότερο γνωστά γιατί είναι σπάνια συνταγογραφούμενα. Γιατί η μέτρηση της πίεσης έχει δύο νούμερα? Η αρτηριακή πίεση δεν είναι σταθερή. Δεν είναι δηλαδή μια μόνιμη μέτρηση. Αυξομειώνεται ανάλογα με τη φάση των χτύπων της καρδιάς. Τη στιγμή που η καρδιά έχει κάνει πλήρη συστολή, τότε η πίεση μέσα στις αρτηρίες είναι η μεγαλύτερη. Αυτή είναι η μεγάλη πίεση. Τη στιγμή που η καρδιά χαλαρώνει πλήρως, οι αρτηρίες μας υπόκονται στη χαμηλότερη πίεση. Αυτή είναι η μικρή πίεση. Είναι καλύτερο το ηλεκτρικό ή το χειροκίνητο πιεσόμετρο? Για έναν άνθρωπο που έχει εμπειρία και μπορεί να μετρήσει την πίεση σωστά, όπως άτομα του νοσηλευτικού προσωπικού ενός νοσοκομείου ή ενός γιατρίου, το χειροκίνητο είναι μια πολύ καλή επιλογή. Αν όμως δεν έχετε τέτοια εμπειρία, τότε καλύτερα να πάρετε ένα καλό ηλεκτρικό πιεσόμετρο. Υπάρχουν διαφορετικοί τύποι ηλεκτρικού πιεσόμετρου? Ναι. Υπάρχουν τα πιεσόμετρα μπράτσου και τα πιεσόμετρα καρπού. Για μεγαλύτερη αξιοπιστία προτιμάτε τα πιεσόμετρα μπράτσου. Αν ακούγοντας όλα αυτά σας γεννήθηκε η περιέργεια για το ποια πίεση είναι πιο επικίνδυνη, δηλαδή η μικρή ή η μεγάλη, τότε πρέπει οπωσδήποτε να πατήσετε το βίντεο που εμφανίζεται αυτή τη στιγμή στα δεξιά μου για να μάθετε. Θυμίζω ότι όταν πατάτε το κουμπί μου αρέσει και κοινοποιείτε το βίντεο, με βοηθάτε πολύ. Σας ευχαριστώ.